You go to England Yes. Yeah. from Γιατί το βάζεις να παγώ. Δηλαδή, την τραβάμε. Όλοι καλοί χωράνε, πες εκεί πέρα θα κάτσεις. Τον άλλο. Για αλλά κάτω, να μην έρθει. Αυτά πατατρώει. Κλείστο να. Θα το στείλουμε στον Ισλάμο τώρα, εκεί θα πάει εκεί. Όχι, εδώ, κάτσε εδώ, κάτσε. Κάτσε, έχει καρέκλα εδώ. Κάτσε στην καρέκλα. Να, ας τον άντρα να κάτσε. Είδες που βάφει τους δούς. Ρουροειδή έτσι. Εγώ με τον όμπρε θα δουλέψω γιατί έχουμε ανάγκη. Για πας το λόγο. Όχι. Εγώ μαζί, όλοι μαζί. you make a tour. Γιατί. Yeah, going to England. Γιατί, τι θες. You go to England Τι θες. Yeah. from Εντάξει, παίρνω. Εμένα θα From κάνεις Istanbul. εσύ κουμάντο. Istanbul. You go Istanbul. From Istanbul to England. Άμα κάνεις εσύ εμένα Λοιπόν. κουμάντο, εγώ θα σε κάνω ένα κουμάντο, that's πέντε. Now you go to Istanbul. Now to England. To England. Καταλαβαίνεις ότι άμα ήταν στη θέση του Μπέλη ή του Τίνκα του Start Ανάποδα. from Istanbul. From Lithuania, Ναι. then go to Istanbul, from Istanbul to England. Δεν θα πρέπει να πάρω παραπάνω. Now you go Λέω θα πάρω παραπάνω. Δεν Skopje, μιλάνε. Γεια σας. Yeah. Α, Romania, Skopje,